Λοιπόν, το έχετε παρακολουθήσει το προηγούμενο βίντεο για το πώς φτιάχνουμε αυτό εδώ πέρα. Θα κόψουμε λίγη ταινία. Και θα φέρω και ένα μικρό κόμπο για να το δέσω. Στην ουσία φιλιά πρακτικά το λες, δεν είναι κόμπος. Και προσπαθώ να το φέρω όσο πιο κοντά γίνεται. Και από κάτω μετά το κολλάς. Τέλειο. Είστε πάνω κάτω πόσο θέλετε. Είναι στην ουσία η διπλάσια απόσταση συν κάτι ακόμα για να μπορεί να κολληθεί κάτω. Και στην ουσία αυτό που κάνω είναι να υπολογίσω πόσες πλέξεις θέλω να έχει μέσα το τετράδιό μου. Οπότε αυτό που κάνω είναι τώρα δοκιμαστικά να περνάω την κλωστή και να κάνω αυτή τη φιλιά για να μπορεί να μείνει σταθερή. Οι κύριοι άξονες μας... Κάτσε μισό, δεν θα πάρω όλο αυτό. Ναι. Λοιπόν με το βιβλίο σας το πάτε. Ας πούμε θέλω να έχει μία στη μέση, μία προς το τέλος που είναι 3 κύριοι άξονες. Τέλος ας πούμε. Αλλά να σου πω κάτι, αυτά είναι τα πιο εκτιμητέα, όταν είναι χειροποίητο. Και το έχεις κάνει εσύ, λες, εντάξει, καλά είναι. Λες, κοίτα να δεις τι έφτιαξα. Αφού το έχουμε περάσει τους 3 βασικούς μας πυλώνες, τοποθετούμε και το βιβλίο μας. Ιδανικά το πρώτο να είναι δοκιμαστικό έτσι, δηλαδή μην το καταστρέψουμε κιόλας. Εντάξει, ξέρω εγώ. Ωραία, πάμε για αυτό. Το επόμενο στάδιο είναι να το βάλουμε σε κάθετο τα φύλλα μας. Στην ουσία, πάμε λίγο σε άλλο πλάνο. Βάζουμε το μηχάνημά μας στην άκρη, το εργαλείο μας, και στην ουσία φτιάχνουμε τη διάσταση του χαρτιού που θέμε, αλλά με την διπλάσια διάσταση, τόσο ώστε το διπλωθεί να είναι αυτή η διάσταση που θέμε. Π.χ. θέλω β5, α5, θα πάρω 8α4, ούτως ώστε να γίνουν 16. Γενικά, βάλτε όσα φύλλα θέλετε. Εγώ προς το παρόν δοκιμάζω ένα 8σέλιδο. Το πρώτο φύλλο είναι στην ουσία το εξώφυλλο, που εγώ θα το ενσωματώσω μαζί με όλο το υπόλοιπο βιβλίο. Συνήθως γίνεται με κόλλες ειδικές που είναι ελαστικές και δεν έχω εγώ αυτή την ικανότητα, οπότε θα το κάνω όλο χειροποίητο. Μετά τα ισιώνω όσο μπορώ, προφανώς επειδή υπάρχει αυτή η κλίση, βγαίνουν κάποια χαρτιά προς τα έξω, τα οποία μάλλον θα κοπούν μετά. Και από εκεί και έπειτα, αυτό ίσως είναι το τελευταίο βήμα αφότου θέλετε να δέσετε κάτι. Δηλαδή, να έχετε δημιουργήσει πρώτα την αίσθηση και το ποίημα, άμα θέλετε να γράψετε μέσα ποίημα, να έχετε ήδη την εικόνα και την αντιστοιχεία του κάθε κειμένου στην αντίστοιχη σελίδα. Γιατί προφανώς όταν βάζουμε μία σελίδα διπλωμένη, το περιεχόμενο της διπλανής σελίδας θα αντιστοιχεί σε μία άλλη σελίδα. Δηλαδή, αν εγώ εδώ θέλω να έχω μία εικονογράφηση και εδώ πέρα ένα ποίημα, δεν γίνεται η εικονογράφηση αυτού του ποίηματος να μπει εδώ, γιατί πρακτικά θα είναι στο πίσω μέρος. Οπότε, είναι το τελευταίο βήμα για να είναι στην ουσία υπεράτωση. Είναι το στάδιο της υπεράτωσης, εκεί που δηλαδή που πραγματοποιείται το υλικό μας. Το βάζουμε οριζόντια, να είναι καλά στοιχισμένο όσο το δυνατόν περισσότερο μπορούμε. Τη στιγμή που έχουμε τους πυλώνες, θα βάλουμε, και αφού έχουμε βάλει σημαδάκι για το που είχαμε σχηματίσει το βιβλίο μας πριν, θα βάλουμε μικρά σημαδάκια, κουκίδες στην ουσία, για να πάμε λίγο ελαφρά να το χαράξουμε για να γίνουν οι τρύπες. Ναι, ίσως θέλει ένα τη φορά, λίγα τα χαρτιά, όσο θέλετε βάζετε, αλλά ναι, οκ. Και το τοποθετούμε όλα τώρα μέσα, στο κέντρο. Βρίσκουμε πάλι τη μέση. Λέτε πώς το είχε κάνει αυτό. Περνάω. Το μαστέρι είναι από έξω. Και αυτό που κάνουμε στην ουσία είναι να μεταφέρουμε το βιβλίο. Προσοχή τώρα, εγώ με το κλαδί εδώ πέρα θα στραβωθώ μέσα. Είναι εδώ η βελόνα. Οπότε τη βάζω μέσα.
μπαίνει μέσα η βελόνα με την κλωστή. Έχουμε κάνει ένα μικρό κόμπο, οπότε ο κόμπος είναι από έξω. Και μετά βγαίνουμε από την τρυπούλα που είναι η μεσαία και βγαίνουμε από την κάτω πλευρά της κολόνας. Και όταν βγει, θέλουμε να είναι λίγο μεγάλες οι τρυπούλες, ώστε να περνάει εύκολα η βελόνα και να μην ζορίζεστε όπως ζορίζομαι εγώ. Οι κλωστές να είναι σε ευθυγράμμιση, να μην κάνουν κάποια κυματάκια κτλ. Και τώρα αυτό που κάνουμε είναι να περάσουμε πάλι στην ίδια τρύπα, χωρίς να πειράξουμε την κλωστή. Απλά τώρα θα αγκαλιάσουμε αυτή την κολόνα. Τις κολόνες μας. Τότε ακολουθεί το ίδιο. Περνάω από τη μέσα πλευρά, κάτω από την κολόνα που έχουμε δημιουργήσει. Πού είναι καλά? Και αφότου λοιπόν περάσουμε τη βελόνα μας με λίγο πιο μεγάλες τρύπες, είπαμε, για να μην ζοριζόμαστε. Εγώ τώρα το κινητό πεθαίνει, ναι. Τι έχεις πάθει, βρε καλό? Α, το έσπασα. Και αφότου έχουμε περάσει τη βελόνα από μέσα και είμαστε στην κάτω πλευρά, από αυτή δηλαδή ενδιάμεσα δεύτερης και τρίτης, το περνάμε, το πάμε λίγο πιο πάνω, περνάμε τη βελόνα γύρω από την κολόνα, δηλαδή πάνω από την κολόνα και ξανά το ίδιο. Και περνάμε. Ουσία σφίγγουμε λίγο για να αγκαλιάσει την κολόνα μας. Τεντώνουμε καθέτος για να μην χαλάσουμε το χαρτί. Πάμε στη δεύτερη κολόνα και βγαίνουμε από την πλευρά της ενδιάμεσης, δηλαδή η τρίτη και τη δεύτερη. Βγαίνουμε από την κάτω πλευρά στην ίδια κολόνα, ξαναμπαίνω στην ίδια τρυπούλα, βγαίνω, βελόνα. Τι έχει γίνει εδώ πέρα, δεν έχω ιδέα τι έχει γίνει. Προσοχή εδώ πέρα με τους κόμπους, γιατί πρέπει να είναι όσο το δυνατόν πιο σφιχτά γίνεται. Και βγαίνουμε τώρα από την πάνω πλευρά της πρώτης θεωρητικά κολόνας. Τέλεια. Και ξαναβαίνω από την κάτω πλευρά τους ώστε να αγκαλιάσω την κολόνα. Λοιπόν, ξαναβγαίνουμε από την ίδια τρύπα, ούτως ώστε να μπορέσουμε να δέσουμε την κλωστή με την κολόνα. Κάνουμε ένα μικρό κόμπο, ούτως ώστε να μην φύγει η κλωστή. Μετά κόβουμε. Θέλει λίγη προσοχή εδώ πέρα, γιατί τα θέμε και τα κάτω σκοινιά. Το βγάζουμε. Κόβω ίσα ίσα για να είναι και στις δύο άκρες. Πρακτικά αυτά θα τα ντύσουμε μετά με την κλωστή μας. Ποια κλωστή? Με το ζελοτέιπ μας. Αυτό που κάνω είναι, πού είναι το ζελοτέιπ? Σας έφερα από εδώ. Στην ουσία θα είναι το εξώφυλλό μας, η πίσω πλευρά του εξωφύλλου. Και γι' αυτό έχουμε αφήσει και τα σκηνάκια. Εμείς λοιπόν τώρα κόβουμε το ζελοτέιπ τους ώστε να βάλουμε τα σκηνάκια. Πού είναι? Το πατάμε. Το φτιάξαμε. Το πόσο γερό είναι θα το δούμε τώρα. Έλα, εντάξει. Είναι γλυκούλη όμως. Έλα. Μπράβο. Ήθελε βελτίωση. Έλα, είναι ωραίο. Είναι ένα 16 σέλιδα. Πάμε να βρούμε ένα εξώφυλλο. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι ωραίο γενικά, είτε να το κολλήσετε απευθείας, είτε να πάρετε άλλο χαρτί καινούριο για να το κολλήσετε από πάνω. Θα φτιάξετε κολλάζ. Εγώ τώρα, ας πούμε, η ώρα είναι πέρασε. Από εφημερίδες, από το οτιδήποτε έχετε στο σπίτι, ζωγραφιές. Κάτι το οποίο θέλετε να αξιοποιήσετε. Εκεί και έπειτα είναι στο χέρι σας. Εγώ, ας πούμε, τώρα πρόκειται να φτιάξω μάλλον κολλάζ. Τέλεια, χάρηκα που τα είπαμε. Ελπίζω να σας ξαναδώ. Ναι, αυτό σας αφήνω για να φτιάξω το δημιούργημά μου. Βιβλιοδεσία μόνο. Μαζί με το τεζάκι μου.
Κάνουμε παπάδες.